Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο σκέφτηκα να μιλήσουμε για ένα θέμα που βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον. Συγκεκριμένα είναι τα τροφοδοτικά ATX, τύπου ATX, τα οποία χρησιμοποιούνται σε υπολογιστές. Βλέπω ότι από ένα παλιότερο βίντεο που είχα δημοσιεύσει, πώς μετατρέπουμε ένα τροφοδοτικό, συγκεκριμένα την τάση του τροφοδοτικού από 12V σε 13,8 ή κάποια άλλη τάση, υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον όσον αφορά το συγκεκριμένο βίντεο. Γι' αυτό σκέφτηκα και σύμφωνα με τα σχόλια που μου έχετε κάνει κάποιοι, να δώσω κάποιες επιπρόσθετες πληροφορίες για το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε αυτή την περίπτωση. Πώς μπορούμε δηλαδή να αλλάξουμε την τάση τροφοδοσίας, ούτως ώστε να πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αυτά τα τροφοδοτικά, όπως οι περισσότεροι θα έχετε διαπιστώσει, είναι αρκετά πολύπλοκα. Είναι τροφοδοτικά που βασίζονται σε διαμόρφωση διάρκειας παλμών και έχουν ένα σωρό κυκλώματα προστασίας και ελέγχου που τα καθιστούν υπερβολικά πολύπλοκα. Μία σωστή μέθοδος, αλλά επίπονη φυσικά, είναι να κάνουμε το λεγόμενο reverse engineering. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει αντίστροφη σχεδίαση. Βλέποντας το κύκλωμα όπως είναι κατασκευασμένο πάνω στην πλακέτα του, προσπαθούμε με ένα πολύμετρο και με την ανίχνευση των χαλκοδιαδρόμων, όπου είναι τοποθετημένα τα εξαρτήματά μας, να εξάγουμε το θεωρητικό σχέδιο. Είναι μια δύσκολη διαδικασία και απαιτεί πάρα πολύ χρόνο. Θα δείτε πάνω σε μια πλακέτα που ήδη έχω δουλέψει πώς έχω προχωρήσει. Θα σας δώσω κάποιες συμβουλές που έχουν να κάνουν με την ασφάλεια, γιατί τα κυκλώματα αυτά είναι πολύ επικίνδυνα για κάποιον που δεν έχει την απαιτούμενη πείρα. Μπορεί να κινδυνεύσει η ζωή του, γιατί ένα μέρος του κυκλώματος βρίσκεται σε υψηλή τάση, 230V, ενώ το υπόλοιπο είναι οι χαμηλές τάσεις. Αυτά μεταξύ τους έχουν μια απομόνωση γαλβανική, χρησιμοποιούνται τα λεγόμενα optocouplers, δηλαδή είναι οπτικοί απομονωτές, κάποια ειδικά εξαρτήματα που στο ένα μέρος έχουν μια δίωδο, φωτοδίωδο, και από την άλλη μεριά υπάρχει ένα φωτοτρανζίστορ, το οποίο δέχεται τις πληροφορίες διαμέσου του φωτός που εκπέμπει η δίωδος. Έτσι λοιπόν επιτυχάνεται γαλβανική απομόνωση και το δεύτερο κομμάτι του τροφοδοτικού, το δεύτερο μέρος, είναι απομονωμένο γαλβανικά από το πρώτο, που έχει τις υψηλές τάσεις και τις επικίνδυνες για τη ζωή. Αλλά πέρα από αυτό, ένα τέτοιο τροφοδοτικό υπάρχει περίπτωση να συγκρατεί υψηλές τάσεις, παρόλο που είναι αποσυνδεδεμένο από το δίκτυο. Γι' αυτό θα πρέπει να δούμε κάποια πράγματα, κάποιες συμβουλές, το πώς μπορείτε να εργαστείτε, ούτως ώστε να μπορέσετε να επιτύχετε το σκοπό σας. Γιατί όλα τα τροφοδοτικά αυτά δεν είναι ίδια, βασίζονται πάνω κάτω στην ίδια αρχή λειτουργίας, αλλά ως προς την υλοποίηση έχουν κάποιες διαφορές. Αν όμως έχουμε μια γενική οδηγία στο πώς να προσεγγίσουμε αυτό το πρόβλημα, μπορούμε να επιτύχουμε καλά αποτελέσματα. Βέβαια, χρειάζεται να υπάρχει και κάποια επαρκής γνώση. Αν δεν έχουμε αρκετή γνώση, καλό είναι να μην ασχοληθούμε, γιατί μπορεί να καταστεί επικίνδυνο για τη ζωή μας, όπως σας προείπα. Επίσης, για να πετύχετε ένα μεγάλο ρεύμα σε ένα τέτοιο τροφοδοτικό, ή μπορεί να θέλετε να φτιάξετε ένα τροφοδοτικό που να είναι 13,8V παραδείγματος χάρη, για να δουλεύετε κάποιο πομποδέχτη ο οποίος τραβάει 10A, 15 κτλ. Ή μπορεί να χρειαστεί να φορτίζετε κάποια μπαταρία, 12V. Για να πετύχετε ένα υψηλό ρεύμα, θα πρέπει να διαλέξετε ένα τροφοδοτικό που να είναι ικανό να δώσει το ρεύμα αυτό. Δεν μπορούμε να πάρουμε ένα τροφοδοτικό που είναι light, θα το έλεγα έτσι, δηλαδή δεν έχει τίποτα μέσα, και αν περιμένουμε να πάρουμε ρεύμα. Θα σας δείξω μια πλακέτα
ενός τροφοδοτικού το οποίο δεν είναι ικανό να δώσει ρεύμα και μια πλακέτα ενός τροφοδοτικού που είναι ικανό να δώσει ρεύμα. Έχω δύο πλακέτες μπροστά μου, όπως μπορείτε να δείτε. Η μία είναι αυτή εδώ και η άλλη είναι αυτή εδώ. Δείτε τα ποινία, διαφορά που έχουν. Αυτό εδώ το ποινίο σε αντιστοιχεία με αυτό. Δείτε αυτό το ποινίο σε αντιστοιχεία με αυτό. Πόσο μεγάλη διαφορά έχουν. Τα δε ψυγεία. Αυτό είναι το ψυγείο που βρίσκονται πάνω οι δύο διανορθώσεως. Δείτε πόσο μεγάλο είναι. Δείτε πόσο μικρό είναι αυτό εδώ. Εδώ έχουμε το δεύτερο ψυγείο όπου βρίσκονται τα MOSFET ισχύως, οι διακόπτες δηλαδή. Και εδώ το αντίστοιχο ψυγείο με τα άλλα MOSFET. Δείτε διαφορές. Δείτε τους πυκνοτές του τροφοδοτικού που βρίσκονται από την πλευρά των 230V. Δείτε πόσο μεγάλη είναι αυτή, πόσο μικρή είναι αυτή. Η γέφυρα δε ανορθώσεως των 230V είναι αυτή εδώ. Βλέπετε πόσο μεγάλη είναι. Αυτή. Και αυτές εδώ, αυτά τα διοδάκια εδώ είναι και τα 230V. Δεν μπορώ να περιμένω από ένα τέτοιο τροφοδοτικό, από αυτή την πλακέτα εδώ, να μας δώσει ικανοποιητική ισχύ. Αν θέλουμε ένα απαιτητικό σε ρεύμα τροφοδοτικό, διαλέγουμε αυτή την πλακέτα. Αφαιρώ από πάνω τα ψυγεία, τα οποία έχω ξεκολλήσει από κάτω τα εξαρτήματά τους. Εδώ έχουμε τις διόδους ισχύως. Βλέπετε πόσο μεγάλες είναι. Εδώ βρίσκονται τα MOSFET που παίζουν το ρόλο του διακόπτη. Αυτό και αυτό. Έχει δύο παράλληλα το κύκλωμα. Και αυτό είναι το βοηθητικό που είναι και την έναρξη του τροφοδοτικού. Έχω ξεκολλήσει και τους μετασχηματιστές. Αυτός είναι ο κύριος μετασχηματιστής και αυτός είναι ο βοηθητικός. Όπως βλέπετε, τώρα είναι πολύ πιο εύκολο να διακρίνω τα εξαρτήματά μου πάνω στην πλακέτα. Αλλά πριν από αυτό θέλω να δείτε κάτι άλλο. Εδώ η πλακέτα έχει ένα διαχωριστικό. Δεν υπάρχει χαλκοδιάδρομος εδώ, βλέπετε. Εδώ έχει και μια σχισμή. Όλος αυτός ο κενός χώρος εδώ, μέχρι εδώ, φανταστείτε μια γραμμή τεθλασμένη έτσι. Είναι αυτή η γραμμή η οποία χωρίζει το μέρος του κυκλώματος, αυτό εδώ, όπου υπάρχει υψηλή τάση τροφοδοσίας, υψηλή τάση, η οποία είναι και επικίνδυνη, και από εδώ και πέρα, αυτό το κομμάτι, βρίσκονται οι χαμηλές τάσεις, τα 12V, τα 5 και τα 3,3. Επομένως, εδώ υπάρχει ενδεχόμενο ακόμα και αν είναι εκτός μπρίζας, εκτός του δικτύου πόλεως δηλαδή, να έχει φορτισμένους πυκνοτές και να έχει και 300V. Γι' αυτό θέλει μεγάλη προσοχή. Ένας τρόπος είναι πριν το πιάσουμε, να μετρήσουμε με ένα πολύμετρο εδώ, σε αυτούς τους πυκνοτές, εδώ και εδώ, για να δούμε αν υπάρχει υψηλή τάση. Αν υπάρχει, τότε μπορείτε να βάλετε μια αντίσταση 1 kΩ 5W παράλληλα εδώ και να ξεφορτίσετε τους πυκνοτές. Βέβαια υπάρχει πάντα πάνω στο κύκλωμα μια αντίσταση, αυτή εδώ, η οποία ξεφορτίζει τους πυκνοτές. Αλλά σε περίπτωση που η αντίσταση αυτή είναι ελαττωματική, καλό θα είναι να κάνουμε έναν έλεγχο από μόνοι μας. Αν υπάρχει φορτίο στους πυκνοτές αυτούς. Και να τους ξεφορτίζουμε. Πώς γίνεται το reverse engineering, δηλαδή η αντίστροφη σχεδίαση. Καταρχήν αφαιρούμε τα εγκώδη εξαρτήματα
για να έχουμε πρόσβαση στα μικρότερα εξαρτήματα. Διαφορετικά δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση με όλα αυτά εδώ από πάνω. Εντοπίζουμε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα που βρίσκεται εδώ. Είναι το ολοκληρωμένο κύκλωμα ελέγχου, το UC3843α. Και ένα άλλο ελέγχου κύκλωμα που βρίσκεται εδώ και είναι στο κύκλωμα του δευτερεύοντος. Είναι στις χαμηλές τάσεις. Αυτό βρίσκεται στο κύκλωμα του πρωτεύοντος. Είναι στις υψηλές τάσεις. Εδώ έχουμε τρεις οπτοσυζεύκτες οι οποίοι διαχωρίζουν το κύκλωμά μας. Είναι αυτοί που βρίσκονται σε αυτό το σημείο και υπάρχει διαχωριστική γραμμή, υπάρχει μια τομή στην πλακέτα εδώ. Υπάρχει ένα κόψιμο στην πλακέτα εδώ. Όπως βλέπετε. Είπαμε από εδώ βρίσκεται το κύκλωμα χαμηλών τάσεων και από εδώ το κύκλωμα υψηλών. Αφού εντοπίσουμε λοιπόν αυτά τα εξαρτήματα, αρχίζουμε να σχεδιάζουμε το κύκλωμα ως εξής. Κάνω την αρχή από αυτό το ολοκληρωμένο. Είναι το UC3843, όπως προείπαμε. Αυτό εδώ. Όπως ίσως γνωρίζετε, η αρρύθμιση σε αυτά τα πιν αρχίζει από εδώ. Έχουμε ένα ημικύκλιο εδώ. Άρα εδώ έχουμε το ποδαράκι 1, εδώ έχουμε το 2, εδώ έχουμε το 3, εδώ έχουμε το 4, 5, 6, 7 και 8. Παίρνω τυχαία δύο αντιστάσεις. Βλέπετε αυτές τις δύο αντιστάσεις εδώ. Μία και μία 2. Βλέπω ότι τα χρώματά τους είναι πορτοκαλί μαύρο και στις δύο. Που σημαίνει ότι είναι 33 ohm η κάθε μία. Αυτές προφανώς κάπου συνδέονται από κάτω. Γυρίζω την πλακέτα μου ανάποδα και εντοπίζω αυτές τις δύο αντιστάσεις σε αυτό το σημείο. Το ένα άκρο είναι αυτό και το άλλο άκρο αυτό της πρώτης αντίστασης. Και της δεύτερης είναι αυτό και αυτό. Τι βλέπω? Ότι αυτές έχουν ένα κοινό σημείο σε αυτό το ποδαράκι. Ποιο ποδαράκι είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι το 5. Πώς κατάλαβα ότι είναι το 5? Φυσικά, αφού γνωρίζω από την πάνω όψη που βρίσκονται τα πόδια, όταν γυρίσω την πλακέτα ανάποδα, αυτομάτως αυτά πάνε 180 μοίρες εκ διαμέτρου αντίθετα. Άρα αυτό είναι το 5. Αυτό είναι το 4, αυτό είναι το 3, αυτά είναι το 2, εδώ είναι το 1, εδώ είναι το 6, εδώ είναι το 7 και εδώ είναι το 8. Οπότε η αντίστασή μου η μία είναι αυτή εδώ και η άλλη είναι αυτή εδώ. Πώς συνδέεται αυτή η αντίσταση? Αυτή η αντίσταση βλέπω ότι συνδέεται εδώ σε αυτό το σημείο. Αυτό το σημείο, αν κοιτάξουμε καλά, βλέπουμε ότι έχει μία τρύπα μεγάλη εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Άρα αυτό είναι το FET ισχύος, ο διακόπτης μας. Και εδώ βρίσκεται το gate. Επομένως η μία αντίσταση αυτή τροφοδοτεί το gate και η άλλη τροφοδοτεί το άλλο gate του άλλου MOSFET, που δεν φαίνεται αυτή τη στιγμή αλλά είναι λίγο πιο πέρα. Καταγράφω στο τετράδιό μου το έβριμα που έχω εντοπίσει έως τώρα. Βλέπετε σε αυτό το σημείο που έχω σημειώσει τη μία αντίσταση 33 ohm και από κάτω την άλλη 33 ohm. Εδώ είναι το ποδαράκι 6, εδώ είναι τα δύο MOSFET ισχύως, τα gate εδώ και εδώ. Αυτό είναι το UC3843. Εδώ είναι το ποδαράκι 6, η έξοδος του, και εδώ το 5 είναι η γείωση, ένα ground.
Αν θέλουμε ένα πιο καλέσθητο αποτέλεσμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το σχεδιαστικό πρόγραμμα DIA, όπου βάζουμε τα εξαρτήματα που θέλουμε, προσθέτουμε ας πούμε τα εξαρτήματα κατά αυτόν τον τρόπο και φτιάχνουμε το σχέδιό μας να είναι πιο καλέσθητο. Βλέπετε εδώ δύο αντιστάσεις, από την έξοδο 6, τα δύο MOSFET, αυτά που είδατε και στο τετράδιο. Κάποιος μπορεί να το κάνει εδώ, να το ολοκληρώσει για να είναι πιο καθαρό. Συνήθως εγώ τα ολοκληρώνω με τον DIA στο τέλος και έχω ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα, καθαρογραμμένο, για να είναι και ευανάγνωστο. Και αυτό τώρα το ηλεκτρονικό διάγραμμα, που είναι πολύ πρόχειρο φυσικά εδώ όπως το βλέπετε, θα συνδυαστεί με τα διαγράμματα των ολοκληρωμένων, τα οποία τα βρίσκουμε στο ίντερνετ. Βρίσκουμε δηλαδή από τα data sheet των ολοκληρωμένων τα σχεδιάγραμματα που έχουν και συνδυάζουμε το κύκλωμα αυτό που βλέπετε στο χαρτί μαζί με τα άλλα κυκλώματα και βγάζουμε ένα τελικό σχέδιο. Σε αυτό το σημείο κάνω μια παρέμβαση για να σας θυμίσω ότι στο αρχικό βίντεο που έχετε δει είχαμε δείξει ότι για να κάνουμε τη μετατροπή έπρεπε να αλλάξουμε αυτό το πινίο από εδώ, το 12V, με ένα πινίο το 13,8V. Δηλαδή η τάση μας θα ανέβαινε με ένα συντελεστή 1,15. Ομοίως θα έπρεπε να αλλάχθουν και αυτές να αυξηθούν οι τιμές των αντιστάσεων κατά 1,15, αυτό το 2. Άρα θα έπρεπε να δούμε πού βρίσκεται αυτό το οπτοκάπλερ, το οποίο οδηγεί το UC3843 στη συγκεκριμένη περίπτωση. Οπότε πηγαίνουμε τώρα στο ολοκληρωμένο κύκλωμά μας να εντοπίσουμε τα ανάλογα στοιχεία λοιπόν, για να δούμε πώς θα δουλέψουμε. Βλέπουμε ότι το οπτοκάπλερ που μας ενδιαφέρει είναι αυτό. Είναι εδώ. Αυτό εδώ. Και οι αντιστάσεις πρέπει να αλλάξουν, να αυξηθούν μέσα στην συντελεστή 1,15, είναι αυτές εδώ. Γιατί αυτό το οπτοκάπλερ είναι που μέσω του εκπομπού οδηγεί το feedback στο ποδαράκι 2 του UC3843. Πρέπει να λάβουμε υπόψη μας όμως και αυτό το κύκλωμα ελέγχου, το οποίο είναι ένας επόπτης τάσεων, καθώς εδώ στο VCC δέχεται μία τάση από τα 12V από εδώ πάνω και εφόσον η τάση αυτή θα αυξηθεί στα 13,8, αυτό θα τείνει να κόψει ολόκληρο τροφοδοτικό, να το κάνει shutdown. Άρα εδώ μία καλή μέθοδος είναι να βάλουμε 3 διόδους εν σειρά, έναν E41-48, 1, 2 και άλλη 1, 3. Δηλαδή κατά αυτόν τον τρόπο θα προσθέσουμε 1,8V εκτός τάσεως. Άρα η τάση από τα 13,8 θα γυρίσει πάλι στα 12. Και έτσι δεν θα κινδυνεύει να κλείσει. Καθώς επίσης και η τάση αυτή των 5V, τάση ελέγχου των 5V, εδώ μπορούμε να βάλουμε μία δίωδο μόνο. Και άλλη μία δίωδο εδώ, στα 3,3. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Πιστεύω να πρόσθεσα κάτι στη γνώση σας. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, παρακαλώ κάντε like στο κανάλι μου και αν δεν έχετε γραφτεί, γραφτείτε.